Λοιπόν, γεια σας παιδιά. Σήμερα θα παίξουμε Brookhaven να κλέβουμε σπίτια. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο σπίτι. Έχει σπίτια? Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Πρώτη φορά το βλέπω. Πάμε αλλού. Δεν έχει κανένα σπίτι. Α, έχει εδώ αυτό εδώ. Περιμένετε. Μαλάκα με είδε. Παίρνουμε κρεβάτι και βομβά. Έλα μπες μέσα. Ευχαριστώ που την άφησες έτσι. Τι σε μίλησε ήτανε? Τι είναι αυτό πάλι? Α, μόνο ένα σπίτι είχε. Το πιστεύω ρε φίλε. Δεν βλέπω να φτιάξε. Φτιάξε εδώ. Perfect. Γιατί το κάνεις έτσι? Perfect. Perfect. Εγώ απλά θέλω να κλέψω μία το σπίτι. Μπορώ? Άντε γεια, τα λέμε. Δεν με μπανάρε κανείς. Δεν με μπανάρε. Δεν με νοιάζει τίποτα. Λοιπόν, πάμε στη τράπεζα. Έλα τώρα. Γιατί μου γίνεται αυτό? Έχει κι άλλο σπιτάκι. Μπει εδώ τώρα. Έλα. Πού να μπω από πίσω ρε φίλε?
Έχω μια κρυψώνα καινούρια. Καινούρια κρυψώνα. Βρήκα καινούρια κρυψώνα. Δεν έχει. Την τράπεζα την κλέψαμε. Οπότε τώρα πάμε. Κάτσε να πατήσω αυτή τη λάμπα εδώ, τι θα γίνει. Πάμε στο σούπερ μάρκετ και στο βενζινάδικο. Από πού ήρθα? Ήρθα από κάπου, αλλά από πού ήρθα? Ναι, από εδώ. Ωραία. Τώρα πάμε να κλέψουμε το σούπερ μάρκετ. Και θα σας δείξω και ένα μύθο. Πάμε τώρα στο βενζινάδικο. Πάμε εδώ. Πάμε. Πάντως αυτό το μύθο σας το είχα δείξει. Ότι το ανοίγει, εδώ το μέρος το ανοίγει. Τέλος πάντων, σας το δείχνω τώρα, δεν σας το έχω δείξει. Για πάμε από εδώ. Τώρα πάμε στο δημαρχείο. Και το δημαρχείο έχει πολλά μέρα. Αυτό το μύθο στο δημαρχείο δεν πρέπει να το... Εντάξει, πάω εδώ πέρα. Αυτό το πράσινο κουμπί το βλέπετε, το πατάτε και ανοίγει αυτό εδώ. Έχει εδώ πέρα ένα ολόκληρο πράγμα με λεφτά. Έχει ένα κόκκινο πράγμα. Δεν το είχα σχεδιά, άμα το κάνω. Δεν το ήξερα αυτό. Και παίρνεις από εδώ λεφτά. Αυτό δεν το ήξερα. Κι άλλα. Το ξέρω ότι μπορούσα να το ενεργοποιήσω το μηχάνημα. Στοπ! Ωραία, σταμάτησα. Για πάμε τώρα, κάτσε εδώ να σας δείξω. Κλέψουμε και το δημαρχείο. Ανοιχτό ήταν από πριν. Όχι. Εδώ. Και τώρα, ποιο μύθο, ήθελα να σας δείξω μύθο. Πάμε στο... Αυτό το δικό μπορείτε να δείτε μέσα στην μπανέρα, στην Haven. Αλλά πρέπει να βάλετε ένα κόλπο, θέλει γιατί εγώ προσπάθησα, δεν μπορούσα με τίποτα. Αλλά για να δείτε αυτή την ταινία, μπορείτε να το κάνετε τελείως. Πάτε εδώ. Μπαίνετε εδώ. Σας βγάζει αυτό εδώ το μέρος. Και εδώ βλέπετε τον κύριο, έναν κύριο του αστυνομικό που γράφει FBI πάνω. Και μισό λεπτάκι. Για πάμε τώρα στις
πώς το λένε, ταινίες. Πάμε. Ωραία. Και θα παίξει μια ταινία με την ιστορία του Agency. Ορίστε. Παίζει μια ταινία τώρα. Εδώ έχει έναν αστυνομικό που κρατάει το όπλο του με ένα αμάξι. Και εδώ είναι με το αμάξι του σε ένα σκοτεινό μέρος. Τι είναι αυτό όμως? Δεν ξέρω όμως και που είναι αυτό. Αυτό είναι εκεί πέρα που σας έδειξα πριν λίγο. Με τα agency. Θα σας δείξω κι άλλο έναν. Εδώ κάτι κάνει στον υπολογιστή του. Μέσα στο αστυνομικό τμήμα. Και κάτι έπαθε και έγινε ζόμπι. Αυτό το δείχνει και στο νοσοκομείο. Τέλος πάντων, το ζόμπι αυτό το δείχνει και στο νοσοκομείο. Αν θυμάμαι καλά. Και στο νοσοκομείο θα σας δείξω ένα μέρος που έχει πάλι το agency. Θα πάμε στο νοσοκομείο. Κοιτάξτε το ζόμπι το έχει αυτό το ζόμπι. Πρέπει να είναι αυτός εδώ ο κύριος εδώ μέσα. Εδώ είναι το ζουμί του. Και άμα μπείτε εδώ μέσα, σε αυτή την κάψουλα εδώ, έχει αυτό το ζόμπι. Και ένας άλλος εκεί πέρα, και εδώ ρίχνει πάλι agency. Θα σας δείξω και που άλλο δείχνει το agency. Πάμε μέσα. Πρέπει να πάμε στο X-ray room, αν θυμάμαι καλά. Ναι. Θα πάμε πίσω από αυτό εδώ. Εδώ άμα μπείτε έχει κάτι. Πέρα από το γράμμα που έχει και ένα κουμπάκι από κάτω. Αυτό είναι το μπλε κουμπάκι. Εγώ το πατήσω. Σας βάζει εδώ πέρα με μία μπάλα φωτός. Και ορίστε, έχει πάλι το agency. Τρελό. Τώρα πρέπει να βρούμε κάτω από ένα τέτοιο έχει κουμπάκι της εξόδου. Να το. Και θα σας βγάζει στο γιο. Είναι τρελό. Τι ακούστηκε έτσι? Ακούστηκε κάτι σαν μάγισσα. Αυτό δεν το λέγει πουθενά στο μύθο ότι κάνει κάτι τέτοιο. Τι μάγισσα από πού ακούγεται αυτό? Πού ακούγεται? Και ένας τελευταίος είναι στο σχολείο. Άμα καθίσετε εδώ πέρα, γίνεται αυτό. Στα σχολεία έχει γυρογκόμενες μες στην παραλία. Λαλαλαλαλαλα. Τέλος στα σχολεία έχει γυρογκόμενες μες στην παραλία. Λαλαλαλαλαλα.
Τέλος στα σχολεία. Οι εργόμενες μες στην παραλία. Ία. Τέλος στα σχολεία. Έχουμε διακόπες ρε φίλε. Τι κάτσε όλη μέρα. Παίξε με τους φίλους σου. Και παίξτε, δεν ξέρω τι θα κάνετε. Βγείτε βόλτες στα φυτόγυρα. Λα. Τέλος πάντων παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Τα λέμε σε άλλο βίντεο. Bye!